Καλημέρα, φίλοι μου. Καλημέρα, Πονηρούλη. Πω κρύο που έχει σήμερα. Ναι, χθες χιόνιζε όλο το βράδυ. Επιτέλους, σήμερα έφτασε η μεγάλη μέρα. Σε μία ώρα θα πρέπει να πάμε όλοι στην πλατεία. Ο Γεροκαλικάτζαρος διέταξε να συγκεντρωθούμε εκεί στις 6, γιατί έχει να μας κάνει μια πολύ σημαντική ανακοίνωση. Το ξέχασα, Δυνατούλη. Ναι, πρέπει να πάμε. Ο Γεροκαλικάτζαρος αποφάσισε με ποιο τρόπο θα αναδειχθεί ο φετινός αρχηγός του Καλικατζάρου. Έχω πολύ μεγάλη αγωνία. Ωραία λοιπόν, παιδιά. Τα λέμε σε μία ώρα εδώ. Καλησπέρα, Καλικάτζαρη. Χαίρομαι πολύ για άλλη μια χρονιά, φίλοι μου, που μαζευτήκαμε εδώ. Κάθε χρόνο εδώ στο χωριό μας έχουμε και έναν νέο αρχηγό, ο οποίος φροντίζει για εμάς και τις ανάγκες μας. Ο αρχηγός πρέπει να είναι δυνατός. Γι' αυτό φέτος αποφάσισα να σας στείλω στο χωριό των ανθρώπων. Εκεί όποιος κάνει το μεγαλύτερο κακό σε έναν άνθρωπο, αμέσως εδώ θα τον κάνει αρχηγό. Στο χωριό λοιπόν των ανθρώπων, αύριο το απόγευμα θα στείλω τον Πονηρούλη, τον Δυνατούλη, την Αχόρταγη και τη Σκανταλιάρα. Θέλω να φτάσετε στο χωριό το βράδυ της παραμονής των Χριστουγέννων, να βάλετε τα δυνατά σας και να κάνετε κακό στους ανθρώπους. Όταν γυρίσετε πίσω, θα μου πείτε τα κατορθώματά σας και εγώ, ως πιο μεγάλος από εσάς, θα στέψω τον νικητή και αρχηγό μας. Ξεκινήστε λοιπόν και καλή σας επιτυχία. Παιδιά, αύριο ραντεβού στην πλατεία του χωριού, στις 5 ακριβώς, για να ξεκινήσουμε όλοι μαζί. Επιτέλους ήρθε η ώρα να κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα. Θέλω τόσο πολύ να γίνω αρχηγός. Πρέπει σήμερα να ξεκουραστώ για να είμαι αύριο έτοιμος, δυνατός και ξεκούραστος για το ταξίδι. Όταν φτάσω στο χωριό των ανθρώπων, θα τρέξω γρήγορα, θα κάνω κακό σε κάποιον άνθρωπο και θα καταφέρω εγώ να γίνω αρχηγός. Είμαι πολύ αποφασισμένος γι' αυτό. Γεια σας, παιδιά! Γεια! Είστε έτοιμοι όλοι να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας? Ναι, Γιούπι, πάμε! Ας ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το μονοπάτι. Είναι ο πιο σύντομος δρόμος που οδηγεί στο χωριό των ανθρώπων. Ευτυχώς, έβαλα αυτά τα άνετα καινούργια παπούτσια γιατί ο δρόμος είναι δύσκολος και μακρινός. Εγώ έχω πάρει μαζί μου αρκετά τρόφιμα, παιδιά. Θα τα μοιραστούμε και θα είμαστε αρκετά δυνατοί να αντέξουμε στον αγώνα μας. Τι χιόνι και τι κρύο. Θα δυσκολευτούμε πολύ, παιδιά. Όχι, όχι, είμαστε δυνατοί. Γι' αυτό μας διάλεξε ο Γεροκαλικάτζαρος να πάμε στο χωριό των ανθρώπων. Θα τα καταφέρουμε. Ελάτε, παιδιά, κουράγιο. Αρχίζει και σκοτεινιάζει. Πρέπει να περπατήσουμε πιο γρήγορα για να είμαστε έγκαιρα στο χωριό των ανθρώπων. Πρέπει να τους προλάβουμε να μην κοιμηθούν. Πρέπει να είναι ξύπνοι, να μπορέσουμε να τους βρούμε και να τους επιτεθούμε. Παιδιά, κάτι βλέπω εκεί. Ναι, είναι φώτα από τα σπίτια των ανθρώπων. Σε λίγο θα είμαστε εκεί. Είμαστε πολύ κοντά. Γιουπι, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Εμπρός, προχωρείτε. Πω, τι έχουν να πάθουν οι άνθρωποι. Πού να ήξεραν τι τους περιμένει. Θα τους πάμε λάχανο. Παιδιά, φτάσαμε. Τώρα πρέπει να χωριστούμε και να αναζητήσουμε τους ανθρώπους. Ωραία, εγώ ξεκινάω. Θα πάω από εδώ. Μου φαίνεται ότι θα συναντήσω αρκετούς ανθρώπους. Εγώ θα πάω αριστερά. Θα πάω να ψάξω εκείνα τα φωτεινά σπιτάκια. Τελικά είναι λίγο δύσκολο. Είναι παραμονή Χριστουγέννων και οι άνθρωποι είναι όλοι στα σπίτια τους, τρώνε και γιορτάζουν οικογενειακά τα Χριστούγεννα. Θα είναι δύσκολο να βρω κάποιον στον δρόμο και να το επιτεθώ. Θα πάω να κοιτάξω από αυτό το παράθυρο σε εκείνο το σπίτι. Υπάρχει φως. Θα πάω να δω ποιος είναι μέσα. Δεν γίνεται. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι μαζί. Πώς θα μπορέσω να τους χτυπήσω όλους? Ας φύγω καλύτερα. Κάτι πρέπει να κάνω. Θέλω να γίνω εγώ αρχηγός. Πρέπει να σκεφτώ κάτι πολύ έξυπνο για να μπορώ να πείσω όλους τους Καλικάτζαρους. Ας προχωρήσω σε αυτό το ελληνικό σπιτάκι, να δω ποιος είναι εκεί μέσα. Εδώ σπέρνια δεν θα μπορέσει να με δει κανείς. Θα κάνω πιο εύκολα τη δουλειά μου. Τι βλέπω μέσα. Σε αυτό το σπιτάκι είναι μόνος του ένας παππούς. Νομίζω ότι είμαι πολύ τυχερός. Θα μπορέσω να το ξεγελάσω. Και έτσι αδύναμος που είναι, θα το χτυπήσω πολύ δυνατά, θα του σπάσω τα χέρια και τα πόδια και μετά θα πάω στο Γεροκαλικάτζαρο και θα του το πω. Σίγουρα εμένα θα κάνει αρχηγό.
Εγώ είμαι ο Πονηρούλης. Είμαι ο πιο δυνατός καλικάτζαρος και ήρθα εδώ για μια αποστολή. Τι θέλεις ακριβώς, Πονηρούλη, πώς μπορώ να σε βοηθήσω? Μπορείς να με βοηθήσεις, αλλά δεν θα σου πω πώς. Εγώ πάντως θέλω να σε βοηθήσω. Ξέρεις, μένω μόνος μου εδώ. Δεν έχω κανένα στον κόσμο, αλλά αγαπάω όλους τους ανθρώπους, ακόμη και τους καλικάτζαρους. Ωχ, δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να σταματήσει να μιλάει ο παππούς. Πρέπει να του δώσω μια κλωτσιά στα πόδια και να του τα σπάσω. Μήπως πεινάς, Πονηρούλη? Έχω μαγειρέψει ένα πολύ ωραίο φαγητό και έχω μία γεμάτη κατσαρόλα. Θέλεις να έρθεις μέσα να σου βάλω ένα πιατάκι να φας? Εγώ τώρα τι να κάνω, είναι τόσο καλός ο παππούς, πώς θα το χτυπήσω? Ο παππούς θέλει να με φροντίσει και εγώ θα το χτυπήσω. Ωχ, τι έπαθα, τι θα κάνω? Πονηρούλη, σε βλέπω προβληματισμένο. Τι σε απασχολεί? Τίποτα παππού, σκέφτομαι τα δικά μου. Πονηρούλη, μην με φοβάσαι. Έλα μέσα. Δεν σε φοβάμαι παππούλη, είμαι καλικάτσαρος εγώ, είμαι πολύ κακός. Εγώ πιστεύω, Πονηρούλη, ότι κατά βάθος δεν είσαι κακός. Είσαι τόση ώρα εδώ και δεν μου κάνεις κανένα κακό. Παππούλη, είσαι πολύ καλός, αλλά εγώ... Εγώ λέω, Πονηρούλη, να έρθεις μέσα, να σου δώσω φαγητό, να ζεσταθείς λιγάκι στο τζάκι και άμα θέλεις και είσαι κουρασμένος να κοιμηθείς κιόλας εκεί στο κρεβατάκι, δίπλα στο δικό μου κρεβάτι. Δεν ξέρω παππού, εγώ είχα άλλα σχέδια για απόψε. Εντάξει, Πονηρούλη, κάνε ό,τι θέλεις. Πήγαινε μια βόλτα και σκέψου το, εγώ εδώ είμαι μόνος μου. Μπορώ να σε φιλοξενήσω όσο καιρό θέλεις. Ούτε εγγόνι έχω και θα ήθελα να μου κάνεις παρέα. Πω, τι έπαθα. Πρέπει να σκεφτώ και να αποφασίσω τι θα κάνω. Εγώ ήθελα τόσο πολύ να γίνω αρχηγός των καλικατζάρων. Τώρα όμως δεν μπορώ να κάνω κακό σε αυτόν τον καλό παππούλη. Δεν μπορώ όμως να γυρίσω και πίσω στους καλικάτζαρους και να μην έχω νικήσει. Από την άλλη ο παππούλης είναι τόσο καλός. Το συμπάθησα πολύ, δεν θέλω να του κάνω κακό. Το σκέφτομαι. Θα μείνω εδώ στο χωριό των